Πάμε. Ωραία φίλε, έχουμε δει καινούριο μόρτος μαζί μας. Εντάξει, καλό αυτό. Πάρτε το, πάρτε το. Τι κάνει? Το ότι έχω εγώ την μπάλα είναι απίθανο. Είχα την μπάλα βασικά. Σκοτώστε το κολοκαίνι. I'm good. Εγώ πάει σε άλλο level. Άντε επιτέλους. Στάματα πια μωρή. Εντάξει. Ξέχασα ότι τραβάω βίντεο. Συγγνώμη παιδιά. Αλλά άντε. Θα τραβήξω ακόμα μόνο και μόνο για εσάς. Ακούτε, μόνο και μόνο για σας. Ωραία. Δεν θέλω να βλέπετε τη μούρη μου γιατί έχω και μάνα και δεν με αφήνει να τη δείχνω. Γι' αυτό δεν είναι σαν τα κανονικά gaming βίντεο. Και τέλος πάντων. Ωραία. Χέρι. Πίσι ρε μαλάκα. Πίσι ρε μαλάκα. Κοιτάω κάτι χειρίζομαι. Πίσι. Θέλω να βλέπετε το πρόσωπο μου. Θέλετε, δεν μπορώ, δεν ξέρω πώς να το βάζω, δεν ξέρω, μη μου λέτε μετά γιατί δεν έβαλες το πρόσωπό σου και γιατί δεν το έβαλες. Ωραία. Τώρα πάει καλύτερα. Συγγνώμη, αλλά θα το κρατήσω μόνο για λίγο. Εντάξει. Θα το κρατήσω για λίγο. Γιατί τα λέω έτσι? Άμα σας κολλάει, συγγνώμη, εγώ τα λέω κανονικά, να το ξέρετε. Εγώ θα είμαι από τους YouTuber που βρίζουν, εντάξει, γιατί ξέρω να βρίζω πολύ καλά. Αυτό πολύ καλά δεν θα πάει καλά. Δεν θα πάει καθόλου καλά. Μπράβο σου Ρίμαν. Αυτές οι κολόκαρτες πονάνε. Πάρτε το μας, άντε για. Δεν πειράζει, δεν έχει καθόλου. Τώρα δεν βλέπω και... έχουμε βάλει κανένα γκολ.
Θα μας βάλουνε ρε πύλε τυχερούλιδε. Ρε πώς το κάνουν τυχερούλιδε. Δεν φταίω. Λάτι ντόρι λάτι. Θα κάτσουμε. Οπ, δεν θα πας πουθενά. Τι σιμπουλίδες, εμείς δεν βάλαμε κανένα. Τέλος πάντων. Τώρα δεν θέλω άλλο. Αλληλούια. Αλληλούια. Αλληλούια.